Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω το δωμάτιό μου. Πάμε να το δούμε. Εδώ πέρα δεν ήταν όλο το δωμάτιό μου. Ήταν απλά η ντουλάπα που υποτίθεται άλλαξα ρούχα και τώρα θα δούμε σχεδόν όλο το δωμάτιο. Όλο. Πάμε να το δούμε. Αυτό εδώ πέρα, όπως είχατε δει, είναι το κρεβάτι μου. Τώρα φαίνεται πιο ολοκληρωμένο, νομίζω πιο ωραία φαίνεται έτσι. Αυτό μην κοροϊδέψετε please, είναι το αγαπημένο μου λούτρινο και κοιμάμαι κάθε φορά μαζί του. Θέλετε να δείτε και το άλλο μου, αλλά θα πάθετε φρίκες πως το έχω κάνει. Ήταν ολόιδιο πριν από 10 χρόνια με αυτό εδώ πέρα. Ορίστε. Έτσι κατάντησε. Σας δόθηκε μόνο η εντύπωση ότι το τυραννούσα. Αλλά όχι. Βασικά το τυραννούσα, αλλά όχι και αν το ξύλο. Εντάξει, του έχω βγάλει και το κεφάλι. Πόσα ρεψίματα έχει. Κάποτε ήταν έτσι. Ναι. Εδώ πέρα πάλι το δωμάτιο. Ναι. Και αυτός ο πίνακας είναι ο αγαπημένος μου. Μου το είχε φέρει η φίλη μου η Μαρία δώρο για τη γιορτή μου τον Ιανουάριο. Διότι με λένε Βασιλική. Περισσότεροι υποθέτω με ξέρετε. Και άμα δείτε, δεν ξέρω και άμα φαίνεται στο καλό, εκεί πέρα δεν μπορεί να φανεί, επειδή είναι η δουλάβα που μπορώ να τραβήξω. Έχει και φωτάκια LED. Να, δείτε. Το ανοίγω από εδώ πέρα. Έλα. Έχω μπερδευτεί. Στράβωσε. Λοιπόν, θα το ανοίξω τώρα. Ορίστε. Τώρα δεν φαίνεται και πολύ καλά γιατί είναι φως και δεν είναι και καλή εστίαση. Στο καλό, να κλείσω το φως. Κατασκότεινο σχεδόν. Θα κλείσω και αυτό. Ξέρω, κατασκότεινα είναι εδώ μέσα. Αλλά δείτε το αποτέλεσμα. Ιδού, τίποτα δεν φαίνεται, ξέρω. Αλλά άμα το βλέπετε από κοντά είναι πολύ όμορφο. Φαίνεται, θα ανοίξω το φωτάκι αναγκαστικά. Αλλά στο σκοτάδι είναι πιο όμορφο. Πάλι χάλια φαίνεται. Αλλά είναι πιο όμορφο από ό,τι φαίνεται στη κάμερα. Που μόνο κάμερα δεν είναι. Πλάκα κάνω. Από εδώ το γραφείο μου. Καρέκλα. Να κλείσω λίγο και το φως. Ξέρω, λίγο ήταν απότομο. Εδώ πέρα έπινα νερό. Ένα βοήθημα που με έδωσε η ξαδέρφη μου. Το κινητό μου. Turbo X. Τα ακουστικά, το ακούω μουσική. Ναι. Και εδώ πέρα ένα σωρό μπογιές, γιατί όπως έχετε καταλάβει και από κάτι προηγούμενα βίντεο, έχω μανία με τη ζωγραφική. Καλά, σχεδόν όλη η τάξη μου το λέει, ότι όλο ζωγραφίζω. Και δίκιο έχουνε. Μένη μου ξύστρα με τα Minions. Και εδώ η συνολική εικόνα. Ορίστε. Είμαι πάνω στο κρεβάτι. Από εδώ πέρα το ωραίο καπέλο. Μ' αρέσει πολύ. Εδώ πέρα το ράφι. Ναι. Όπως φαίνεται είμαι ΠΑΟΚ. Έχω και το συλλεκτικό σαπουνάκι. Και αυτό που φοράνε στο χέρι. Και βιβλία, παραμύθια κλπ. Εδώ πέρα, όσοι έχετε δει το αγαπημένο Αφούστου, άντε ρε δείτε το, τι περιμένετε. Είναι το CD player, αλλά δεν έχω το CD με τα τραγούδια μου και έτσι μέχρι να βρούμε κάποιον να μας γράψει τραγούδια, να μου γράψει,
ακούω ραδιόφωνο. Εδώ πέρα τα λιποζάν μου, γεύση κεράσι και το κλασικό, αλλά είναι Johnson. Τι σημασία έχει? Και εδώ πέρα στο καδάκι πρόσφατα έβαλα λαστιχάκια, δεν φαίνονται, ξέρω, επειδή είναι σχεδόν όλα μαύρα. Εδώ πέρα έχω κάτι σαν βραχιόλια, κάτι τέτοιο, σκιά. Και σε αυτό το κουτί εδώ μέσα, με τα αυτοκίνητα, έχει ό,τι δίπλα για να βάζεις τα χέρια σου, κραγιόν. Δεν λέω ότι βάφουμε κιόλας, τα έχω μόνο για να βάφουμε για πλάκα. Ή άντε λίγο έτσι ένα λιποζάν και λίγο μάσκαρα, αν πω κάπου επίσημα. Εδώ πέρα είναι το πάνω. Εδώ πέρα είναι το τρίτο ράφι. Δεν φαίνεται πολύ. Έχω αρώματα. Εδώ πέρα η μπλε χτένα μου. Και επιτραπέζια και πάζλ. Δεν λέω ότι κιόλα δουλεύουν ή τα κάνω. Όπως αυτό. Και αυτό δεν τα παίζω. Αυτό σπάνε, εντάξει, αυτό είναι και λίγο παιδικό. Αλλά τα πάζλ ωραία είναι. Έμεινε μέσα στο tic-tac-boom και το μάζεψε ποιος πιο πολύ απ' όλα. Και από εδώ πέρα η ντουλάπα. Ναι, ο τείχος. Πορτοκάλι και πράσινο. Ξέρω. Εδώ πέρα έχω τα χειμερινά και τα καλοκαιρινά και εδώ λίγο κάτι πιο επίσημα. Λίγο. Εδώ πέρα κάνει αυτοκόλλητα από Φουγγαράκης, Τάζ, Σιλβέστρο με το Tweety. Και εδώ πέρα το τελευταίο, το ράφι, με τα πιο μαλακά παιχνίδια. Εντάξει, δεν έχω κούκλες, εννοείται δεν παίζουμε κούκλες, αλλά τα λούτουνα δεν μπορώ να πω ότι είναι και άσχημα. Να, άμα φαίνονται κιόλας. Και ο τείχος είναι το κρεβάτι μου. Να. Εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα δεν φαίνεται εδώ πέρα τόσο, αλλά είναι τρισδιάστατο. Δηλαδή, πόσες φορές προσπάθησα να το πιάσω αυτό το πράγμα, σε παρασύρει. Άμα το δεις από κοντά και να είχα και πιο καλή κάμερα, θα φαινόταν, θα νομίζω ότι μπορούσες να το πιάσεις. Και σχεδόν η συνολική εικόνα του δωματίου. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας έχει αρέσει. Κάντε like και subscribe. Εγγραφείτε αμέσως. Και τελευταίο, η παπουτσοθήκη. Που είναι τεράστιο, όχι και το βίντεο. 8 λεπτά. Να, παπούτσια. Ναι. Σκαλώνει θα πάνε εκεί μέσα. Ναι. Το φέρε και άλλα παπούτσια. Ορίστε. Αυτά. Τώρα λέω το επίσημο. Bye!